πες, Ηρακλή, βρήκες τίποτα? Άσε ρε φίλε, δεν βρήκα τίποτα. Στον έκτο μήνα ανεργίας μπαίνω, όχι δουλειά, αλλά ούτε αγγελία θα σταύρωσε στην παλιοεφημερίδα. Θέλω και την αγοράζω κι αυτή, τσάπα έξοδα κάθε μέρα. Καλά ρε, αγοράζει εφημερίδα άνεργος άνθρωπος. Όχι και να αγοράζω εφημερίδα ρε φίλε, κουβέντα να γίνεται. Ξέρεις πόσο κοστίζει να αγοράζεις κάθε μέρα εφημερίδα? 50 λεπτά. Επί 7 ημέρες που έχει εβδομάδα, πίσω με 3,5 ευρώ. Επί 4 εβδομάδες που έχει ο μήνας, 14. 14 ευρώ είναι όλα τα λεφτά που μας μένουν να φάμε το μήνα ρε Μάκη. Όχι και 14 ευρώ ρε Ηρακλή. Τι υπερβολές είναι αυτές? Πώς γίνεται από 350 ευρώ επίδομα ανεργίας να σου μένουν μόνο 14? Σου φαίνεται παράξενο, Τι δεν καταλαβαίνεις? Τι δεν καταλαβαίνεις? Δεν καταλαβαίνω. Πόσο από τα 350 ευρώ σου μένουν μόνο 14? Θέλει πολύ μυαλό για να το καταλάβεις. Ξυπονοείς δηλαδή ότι είμαι χαζός? Εσύ χαζός Μάκη μου. Απαπαπαπα. Ηρακλή! Ομορφάντρα μου! Άντε τώρα. Θα μου πεις για τα λεφτά ή να σου κουφώ να φύγω? Κάτσε, θα σου το εξηγήσω. Λοιπόν, πάω στον ΟΑΕ. Στη μία τσέπη έχω τα 350 ευρώ από το επίδομα ανεργίας. Στην άλλη τσέπη τώρα έχω τους λογαριασμούς του μήνα. Περνάω από τη ΔΕΗ, πληρώνω 100 ευρώ. Μετά τα κοινόχρηστα, άλλα 100 ευρώ. Πού είμαστε? Τι πώς πει? Δεν με παρακολουθείς Μάκη μου και με στεναχωρείς. Τέλος πάντων, είμαστε στα 200 ευρώ. Πληρώνω το νερό, άλλα 34 ευρώ. Και στο τέλος τη δώσε από το χαράτσι, άλλα 100 ευρώ. Για πες μου τώρα, πόσα μας μένουν? Ναι, 14 ευρώ. Το βρήκες περιφερείο. Εντάξει, όχι για να απελευτώ, αλλά 20 μήνα. Άγια, τέλος πάντων, αυτό δεν σου πω εγώ. Μας μένουν μόνο 14 ευρώ. Και πώς ζει το ολόκληρη οικογένεια ρε φίλε με 14 ευρώ? Το φροντιστήριο της Μυρτός πώς το πληρώνετε? Ποιο φροντιστήριο ρε φίλε? 2 μήνες έχουμε που το κόψαμε. Και πόσο προετοιμάζει τώρα το παιδί για τις εξετάσεις, θα με τρελάνεις? Δια της εξωτερικής οπτικοακουστικής μεθόδου. Τι είναι αυτό? Καινοτομία του Υπουργείου για οικονομικά αδύναμους μαθητές? Όχι, καινοτομία του Ηρακλή για τους οικονομικά εξαθλιωμένους γονείς. Και τι κάνετε δηλαδή? Την ώρα που έχει το τμήμα της Μυρτός μάθημα, πάμε έξω από το φροντιστήριο. Ναι, και τι, ζητάς σημειώσεις από τα άλλα παιδιά? Όχι και να ζητήσουμε τις σημειώσεις από τα άλλα παιδιά, Μάκη μου. Έχουμε και μια άλλη αξιοπρέπεια. Ναι, όμως δεν μου λες ακόμα τι κάνετε. Φίλε, ας είναι καλά ο Πίπης. Ποιος είναι αυτός ο Πίπης? Αυτός ο Πίπης είναι ένας κοφάλαιος που είχαμε για κλητήρα στη δουλειά. Πολυλογάς! Πολυλογάς ο κοφάλαλος. Άσε φίλε, σου λέω περάσαμε δύσκολα. Δεν τον προλαβαίναμε. Έφτιαξε ο κότσι φασφολιά μας έλεγε αυτός. Έπαιρνε όρφος φωτιά καταλαβαίναμε εμείς. Και δώσ' τον εκείνο με τα κτίρια. Πυροσβεστική, κανάλια, πανικός. Θέλοντας κι εμείς, μάθαμε να διαβάζουμε τα χείλη. Άρε Πίπη, που σε θυμήθηκα. Και τώρα αυτό το πανικάρι είναι ακόμα στη δουλειά. Μπα, τον απέλησα κι αυτόν. Τι θα απογίνει τώρα αυτός ο κοφάλαιος άνθρωπος, Τραγουδιστής. Έμαθε πως στη Βουλγαρία ζητάνε τραγουδιστές και πήγε να βρει την τύχη του. Φοβερή αυτοπεποίθηση αυτό το παιδί. Όμως, φίλε, σοβαρά τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω ακόμα τι δουλειά έχει ο Πίπης με το φροντιστήριο της Μυρτός. Άρε τσαχπίνικο, δουλειά στον αέρα πιάνεις, βρε. Ο Πίπης δεν μου μάθε να διαβάζω τα χείλη. Την ώρα που έχει το τμήμα της Μυρτός μάθημα, πάω με τα κιάλια έξω από το φροντιστήριο. Και τι κάνει? Μόλις αρχίσει το μάθημα της Μυρτός, έχει ένα αυλό νερατζιά έξω από το φροντιστήριο. Ρίχνω εγώ ένα σάλτο πάνω στην νερατζιά και αρχίζω να διαβάζω τα χείλη του καθηγητή. Κάτω από την νερατζιά τώρα έχω την Ασημούλα και τη Μυρτό. Λέω εγώ, γράφουν αυτές. Πόσοι άλλοι κατεβάζουν από το ίντερνετ, εμείς κατεβάζουμε
φαντάζομαι από την ερατιά. Άρα, Ηρακλή, τι κάνεις για την οικογένειά σου, ρε. Εσύ δεν είσαι πατέρας, ρε. Ήρωας είσαι. Ο Ηρακλής και οι άθλοι του. Ο Ηρακλής και οι άθλοι του, Μάκη μου. Ή ο Ηρακλής και οι άθλοι του. Γιατί άθλοι καταντήσαμε μετά από 6 μήνες ανεργίας. Βρε, ξέρεις τι να μην μπορείς να παρέχεις την οικογένειά σου τα απαραίτητα. Και την όμως συνδρομητική λες, Άσε ρε φίλε, μεγάλη πίκρα. Γίνεται σπίτι χωρίς νόβα. Συγγνώμη. Από όλα αυτά που σου λέω εγώ τόση ώρα, εσύ αυτό κατάλαβες πως μας λείπει. Η νόβα συνδρομητική. Ηρακλή, με παρεξήγησες. Βρε, πάγαινε από εδώ, εγώ σου ανοίγω την καρδιά μου, σου λέω τον πόνο μου και στο νου στο ποδόσφαιρο. Με σύγχυσες πρωινιάτικα, χαζοπιόλη. Ψηλό μελαχρινό βλέπω, ουρανία μου. Από το στόμα σου και στο Θεό τα θύματα. Κράτα, τώρα υποστούμι. Του στούμι δεν θα το έλεγα. Σε φόρμα μου φέρνει μάλλον. Φόρμα. Γυμναστής ήταν. Ψηλός, μελαχρινός και γυμναστής. Παναγίτσα μου, άμψες λίγο, αλλά με αποζημίωσες και με το παραπάνω. Να σου πω, βρε ουρανία μου, η φόρμα δεν είναι γυμναστικής. Ολόσωμη. Εργασίας. Λες να είναι τραυλικός. Χαλάει. Χαμπρός να είναι και ό,τι να είναι. Που κρατάει τα φυλίδι. Αμάντια μου, λαλίσαξες. Αχιλίδη, τώρα που το βλέπω καλύτερα, δεν κρατάει δαχτυλίδι. Έχει βέβαια κάτι στρογγυλό, αλλά και κάτι μακρουλό. Τι να δεν τρέπεσαι. Ουρανία, ή πένσα, ή κάφουρα κρατάει. Τι εννοείς να πει. Ουρανία, πάλι δεν πλήρωσε στο νερό και έστειλε να στο κόψουν. Ο υδραυλικός από τη ΔΕΗ είναι μωρέ. Τρέχα παλιοξεχασμένα να το πληρώσεις. Πάλι θα στο κόψουν. Δεν ξέχασα, βρε κορίτσια. Αλλά με μια σύνταξη του πατέρα μου. Τι να πρωτοπληρώσω κι εγώ. Και δεν έρχεται κι ο γαμπρός. Τρέχω να τον παρακαλέσω να μην μας το κόψει πάλι. Είναι και χάλια ο υδραυλικός, δεν βλέπετε. Έλα βρε Σιμούλα, φέρε μου και το δικό σου το φλιτζάνι να σου το πω. Έχω ρέντα σήμερα. Τι να μου πεις εμένα από το φλιτζάνι, Ματίνα μου, αν θα βράσουν τα μακαρόνια ή αν θα κόψει το αυγολέμονο. Ξέρεις τι θέλω όμως. Να, το πρωί που ήπια τον καφέ του Ηρακλής, έβαλε το φλιτζάνι του στην άκρη για να το κοιτάξεις λίγο. 6 μήνες παρακαλάει από εδώ και από εκεί και μια δουλειά, αλλά τίποτα. Έχουμε φτάσει στα ωριά μας. Βρε Σιμούλα, 1000 φορές το είπα. Γιατί δεν έρχεσαι στο κομμωτήριο να με βοηθάς και να σου δίνω και χατζηλίκι, αφού πιάνει το χέρι σου στην κομμωτική. Ματίνα, μη με στεναχωρείς, αφού το ξέρεις. Ο Ηρακλής δεν δέχεται κουβέντα. Όποτε του το αναφέρω, με παίρνει από τα μούτρα. Η γυναίκα στο σπίτι και ο άντρας στη δουλειά. Καλά, και πώς θα βάζετε πέρα 4 άτομα με ένα επίδομα ανεργίας. Δεν περιμένουμε και από το επίδομα ανεργίας για να ζήσουμε. Αυτό φτάνει μόνο για τους λογαριασμούς. Και τι τρώτε. Έχουμε κι εμείς τον τρόπο μας να επιβιώνουμε. Δηλαδή. Να, Σάββατο πρωί, Σάββατο και Κυριακή, όταν δεν έχουμε φαγητό στο σπίτι, τρώμε έξω. Καλά, βρε Σιμούλα, μόλις τώρα δεν μου είπες ότι δεν έχετε λεφτά. Πώς τρώτε έξω. Σιγά βρε Ματίνα, τρώμε είπα, δεν είπα πως πληρώνουμε κιόλας. Τι εννοείς, Σιμούλα. Να, Σάββατο ξεκινάμε όλοι μαζί για την εκκλησία του Αγίου Ανδρέα. Μεγάλη χάρη του για πρωινό. Σιμούλα, είναι τόσο δύσκολη κατάσταση. Καταντήσατε στα συσίτια μαζί με τους άστεγους. Καλά βρε Ματίνα, όχι και συσίτια, όχι και συσίτια, έχουμε και μια αξιοπρέπεια εμείς. Τότε τι κάνετε στον Άγιο Ανδρέα, Σιμούλα. Πάμε στα μνημόσυνα. Ποια μνημόσυνα, κάθε Σάββατο μνημόσυνα έχετε εσείς. Όχι, δεν έχουμε εμείς. Και ποιος έχει. Οι άλλοι. Και τι κάνετε εσείς στα μνημόσυνα των άλλων. Προσευχόμαστε για τον Μακαρίτη. Το ξέρετε. Όχι. Και μετά, γιατί πάτε στα ξένα μνημόσυνα. Πάμε για να κεραστούμε. Τι να κεραστείτε. Βόλυμα. Κι άμα περισσέψουν, παίρνουμε και για το σπίτι. Και έτσι βγάζουμε το πρωινό για όλη την εβδομάδα.
Έχουμε φάει εμείς κόλλημα αυτούς τους 6 μήνες, Ματίνα μου. Μετά πάμε και στο τραπέζι. Λέμε κανένα δυο, ήταν καλός ο συγχωρεμένος. Και έτσι βγάζουμε και το μεσημεριανό. Ασημούλα, είστε καλά? Καλά. Αν εξαιρέσεις εκείνη τη δηλητηρίαση το προηγούμενο Μάιο. Δηλητηρίαση? Άσε, την πάθαμε σαν αρχάρι. Τι πάθατε δηλαδή? Ήταν Σάββατο πρωί. Εμείς είχαμε να φάμε από το προηγούμενο μεσημέρι. Είχε κολλήσει το στομάχι στην πλάτη της. Ο Παπαλάβρος από την άλλη πρέπει να ήταν πάλι μαλωμένος με την παπαδιά, γιατί δεν βιαζόταν καθόλου να γυρίσει στο σπίτι. Απαπα ρε παιδί μου, αυτή η παπαδιά πολύ νευρική, πολύ. Είχε πει που λες Ματίνα πάνω από 3 φορές το μεταπνευμάτων δικαίων και τελειωμένων. Τετελειωμένων, Ασημούλα, τετελειωμένων. Αυτό το τροπάριο μ' αρέσει πάρα πολύ. Θα σου το πω μια φορά για να το μάθω σωστά. Μεταπνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, την ψυχή του δούλου σου σώτερα να πάψω. Που λες Ματίνα, είχε πει πάνω από 3 φορές το μεταπνευμάτων δικαίων και πήγαινε ντουγρού για την 4η όταν κατέρευσε ο πρώτος ψάλτης. Γκντουπ, πάχει κάτω τον παπαδιά. Εμείς τσιμπούσαμε ένας τον άλλον για να μην υποθυμίσουμε από την πίτα. Είχε πάει η ώρα 11, ντάλα καλοκαίρι και η ζέστη φούτωνε όταν ακούστηκε ο γδούπος και από τον δεύτερο ψάλτη. Μη μου πεις, γδούπ κι αυτός. Όχι, αυτός κράκ. Ήταν και λίγο βαρούτσικος και ήρθε και ράγισε το πλακάκι. Εμάς άρχισε να γυαλίζει το μάτι μας από την πίτα. Τότε κατάλαβε ο Παλάβρος ότι ή από την παπαδιά ή από το πίμνο θα το βρίσκε και είπε επιτέλους το διευχόν. Α, κι αυτό το τροπάριο μου αρέσει πολύ. Θα σου πω και αυτό μια φορά. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλέ, ξέχασες το καλημέρα σας και χρόνια πολλά. Μικρή, θα της είπες, μην το ακούσει ο Ηρακλής και με κοροϊδεύει μετά. Ήθελα να γίνω παπάς. Αλλά βλέπεις, το ξεπέρασα και έγινα κομμότρια. Εντύπωση μου προκαλεί που δεν έγινες παπάς. Ας μην ειρωνεύεις, Που λες Ματίνα το τι έγινε μόλις σχόλασε το μνημόσυνο δεν περιγράφεται. Βλέπεις, δεν βρισκόμαστε μόνο εμείς σε δύσκολη θέση. Ο κόσμος πεινάει Ματίνα μου. Η προσέλευση στα μνημόσυνα έχει χτυπήσει κόκκινο. Πιο πολύ ήταν στο μνημόσυνο του Σαββάτου στον Άγιο Ανδρέα παρά στο τέρι του Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Το θέμα μας σήμερα είναι η χείριαση. Λοιπόν, όπως μας είχε κόψει όλους η Λόρδα το πρωί, μόλις είπε ο Παπαλάβρος στο διευχόν, ορμάμε στην αυλή για τα κόλληπα. Να δεις την τσιβούλα την κουτζή τρέξιμο. Έτρεχε και η τσιμπούλα η κουτζή. Αμέ, άσε που είχε και το μπαστούνι και έτρεχε μερικές κακές του μπροστινού της για να παίρνει σειρά. Καλά, τη δηλητήριαση πώς προέκυψε? Το ρωτάς, τόση ώρα που έκανε ο Παπαλάβρος να τελέσει το μνημόσυνο, ήρθε κι άμαψε το σιτά. Και μας πιάνει που λες ένα τσιρλιπιπί. Μα ένα τσιρλιπιπί. Δεν θα το ξεχάσω Ματίνα. Καινούριο έντερο φτιάξαμε. Όσο το απόγευμα πάθουμε τέτοια πιτάφωση που καλέσαμε ασθενοφόρο και ήρθε και μας πει 3 μέρες μας κράτησε στο νοσοκομείο. Καλά. Και εμένα μου έχεις πει ψέματα ότι είχατε πάει να δείτε τη θιά σου στην αγόρα στη Σαλαμίνα που ήταν ετοιμοθάνατη. Καλά. Και τι να σου πω. Ότι πήγαμε στο νοσοκομείο επειδή είμαστε ξελιγωμένοι. Έχουμε και μια αξιοπρέπεια εμείς. Φίλη είσαι εσύ βρε, να μην με πάρεις ένα τηλέφωνο, να έρθω να σου συμπαρασταθώ στα δύσκολα. Ποια δύσκολα Ματίνα μου. Οι 3 καλύτερες μέρες του τελευταίου εξαμήνου ήταν. Ξέρεις τι θα πει 3 φορές την ημέρα φαγητό. Αφού στο τέλος της 3ης μέρας γυρίσαμε σπίτι με δυσπεψία. Δυσπεψία από την κοτόσουπα και το γιαουρτάκι. Δεν το στερήθηκε στο φαγητό Ματίνα μου. Γι' αυτό σου φαίνεται περίεργο. Καλά, και τις καθημερινές που δεν έχετε φαγητό, που δεν έχουν μνημόσυνα, τι τρώτε? Να, όταν δεν έχω φαγητό στο σπίτι, πάμε σε ένα εστιατόριο.
Καλά, Ασημούλα, πάλι με δουλεύεις. Και πώς πληρώνεις το εστιατόριο? Άντε πάλι, είπαμε, δεν πληρώνουμε. Στην αρχή παραγγέλνουμε ό,τι θέλουμε. Έρχονται τα ψωμιά, οι σαλάτες, τα ορεκτικά. Τα τρώμε όλα, τα ρατσώνουμε. Όταν έρθουν και τα κυρίως, αφού φάμε το μισό, κάνουμε πως βρήκαμε κατσαρίδα στο φαγητό. Κοίτα. Έχω και μία μαζί μου πάντα για καβάτια. Τότε σηκώνεται ο Ηρακλής, αρχίζει να φωνάζει. Θα σας κάνω μήνυση, θα σας κάνω μήνυση. Ρίχνω κι εγώ ένα τσίπο στην πυρτό για να αρχίσει να κλαίγει, δείχνει την κατσαρίδα και γίνεται ο κακός χαμός. Στο τέλος φεύγουμε, κύριοι, χωρίς να πληρώσουμε ούτε €1. Όλα αυτά, εσείς τα σκεφτήκατε? Ο Ηρακλής. Και δεν το. Βρε Ασημούλα, δεν μου φέρεις το πιτζάκι του Ηρακλή να σου το πω και να πηγαίνω. Έχω αφήσει την πόπετη μου στα καλού στον Τεκαπάζ τόση ώρα. Και τι φοβάσαι, μην της κάψεις το μουστάκι και δεν την πάρει για έφθονο. Έλα βρε Ασημούλα, φέρτε το. Εδώ το έχω να δίνω. Άγια σου. Μεγάλη πόρτα βλέπω, Ασημούλα μου. Ο Ηρακλής διαβαίνει μεγάλη πόρτα. Και αν έλπεις τη χαρά θα πάρει. Τη βλέπεις που τον περιμένει δίπλα στο πρόσωπο την πόρτα? Αμήν, Παναγίτσα μου, λες να βρει δουλειά, να τελείωσε ο φιάλτης μας. Βέβαια. Απέναντι από τη χαρά, κάθεται μια μαυροδημένη γυναίκα και τον κοιτάζει. Σαν να τον κοροϊδεύει, σαν να τον περιγελά. Δεν είναι ξεκάθαρο. Τι να σου πω κι εγώ. Εμένα μου φτάνει μεγάλη πόρτα, Ματίνα μου. Ας μην το γρουσουζεύουμε. Έχεις δίκιο, ας μην το γρουσουζεύουμε. Πάω κι εγώ τώρα στο κομμωτήριο να ξεβάλω την πόπη. Και ο Θεός βοηθός. Ασημούλα, Ασημούλα, τάξε μου. Να μην σε ξαναβάλω σπίτι μου. Εσύ είσαι Ηρακλή. Γιατί ξενείς, Ματίνα, γκόρτσα έφαγες. Την Ασημούλα έψαχνα. Σου λείψε και δεν σου στείλουν το κρεπάρισμα να υποθέσω. Ποτέ σου δεν χώνεψες ότι ανοίξα δικό μου κομμωτήριο. Ματίνα, άσε μας τον πόνο μας και λέγει τι θες τώρα, έτσι. Ωραία, ας μην ήταν η Ασημούλα φίλη μου. Κι ούτε που να τα δω τα μούτρα σου. Ανάγωγε, απολύτιστε. Ματίνα, άρω τη φούρτσα σου και περιπάτη. Τώρα όμως. Καλά, Ηρακλή, καλά. Ίσως υπερέβαλα κι εγώ. Γεγουλάκι. Α, γεγουλάκι μόνο. Καλά, ντε, πολύ καλά. Ήταν από τον ενθουσιασμό μου για το νέο που σας φέρνω. Ποιο νέο, Ματίνα? Να, πριν λίγο στο κομμωτήριο, ήταν σαν την κυρία Τασία. Ξέρεις, από τον παρακάτω. Παρακάτω, Ματίνα. Ξέρεις τι μου είπε η Ηρακλή? Ότι δεν πέτυχε η βαφή. Όχι, η βαφή έγινε έτσι όπως ακριβώς μου τη ζήτησε. Χάλκο πορτορότο πορτοκαλοκόκκινη. Άλλο μου είπε. Για τον κύριο Παμινόδα, το χείρο, το μεγάλο συνταξιούχο. Τι. Ψάχνει για γυναίκα. Και τι θες τώρα, μωρέ, να του προξενέψουμε την Ασημούλα? Όχι γυναίκα για να παντρευτεί. Γυναίκα για να του κάνει τις δουλειές του σπιτιού. Θα το μισθώ. Παχυλό. Μεγάλο συνταξιούχος της ΔΕΗ σου λέω. Δεν φτάσαμε σε αυτό το σημείο ακόμα, Ματίνα. Θα στείλω εγώ τη γυναίκα μου για δούλα. Έχουμε και μια άλλη αξιοπρέπεια. Άλλωστε, εμένα αύριο με κάλεσαν από τον ΟΑΕΔ. Βρήκαν δουλειά, μου είπανε, ξελασπώσαμε. Ηρακλή, βγήκε το φλιτζάνι. Ματίνα, βγήκε η διάγνωση. Όλη η μέρα μέσα στη λάκη των οξοζινέ το έκανε στο μυαλό πατσά. Εγώ φταίω που σου μιλάω. Εγώ δεν φταίω που σ' ακούω. Άιντε, Ματίνα, στο καλό. Άιντε, σε περιμένει και η κυρία Τασία από τον παρακάτω δρόμο. Άιντε να χαρείς. Ναι. Όχι. Τζίπος και στρατιωτικός από τα Γιάννητσά με τα 500 ελιόδεντρα, ναι. Όχι. Ούτε με τον καθηγητή από τη Μάνη έγινε τίποτα.
κλείσω. Ναι. Έχω κόσμο. Άσε, από πέρυσι έχει να μπει άνθρωπος στο γραφείο. Μήπως και που μπαίνουν κάθονται. Με το που ακούν για τις δουλειές, κόβουν πέρα. Ναι, ναι. Αυτόν πρέπει να τον κρατήσω οπωσδήποτε, γιατί μας βλέπω σε καμιά εφεδρεία με τέτοια πραξία. Ναι, Ελένη μου, ναι, σε κλείνω. Φιλιά. Ηρακλής Ευθυμίου. Μου τηλεφωνήσατε ότι μου βρήκατε δουλειά. Ηρακλής Ευθυμίου. Ναι. Εσείς είστε ο Ηρακλής Ευθυμίου. Εγώ. Α, κύριε Ευθυμίου μου, τι τυχερός που είστε. Ελάτε, καθίστε. Τρέπεστε. Καθίστε. Λοιπόν, σχετικά με τη δουλειά. Αχ, καλέ, θα πούμε μετά για τη δουλειά. Αφήστε με όμως τώρα λίγο να σας ξεματιάσω. Σας βλέπω και σας βλέπω. Και φοβάμαι μη σας λοσοφάω με τέτοια τύχη, καλέ. Τι εννοείτε, κύριε Κοκορίκο μου? Της ποινής. Αλλά πού θα πάει? Να γυρίσει αυτή η τύχη και για μένα. Ιησούς Χριστός την καρδιά όλα τα κακά σκορπά. Τουμ. Είστε κι εσείς 3 φορές. Τέλος πάντων, κύριε Κοκορίκο μου, δεσποινής μου, συγγνώμη. Δεν μου λέτε όμως για τη δουλειά, γιατί αντιλαμβάνεστε έχω κι εγώ την αγωνία μου. Βεβαίως, κύριε Ευθυμίου μου, βεβαίως. Πώς δεν το αντιλαμβάνομαι. Στα άριστα αγριά βουνά. Τουμ. Είστε κι εσείς 3 φορές. Λοιπόν. Βρέθηκαν, κύριε Ευθυμίου μου, 2 θέσεις εργασίας για σας. Όχι 1, αλλά 2. Και μάλιστα έχετε την πολυτέλεια να διαλέξετε εκείνου που σας ταιριάζει περισσότερο. Αγία μου Παρασκευή, το έκανες στο θαύμα σου. Πείτε μου, δεσποινής Κοκορίκο μου, μην με κρατάτε άλλο σε αγωνία. Βεβαίως, κύριε Ευθυμίου μου. Άλλωστε. Γι' αυτό υπάρχει και η υπηρεσία μας. Γιατί τι είμαστε εμείς? Το σας ρωτάω. Τι είμαστε εμείς, αν όχι απλοί υπηρέτες του λαού? Να χαρείτε, δεσποινής Κοκορίκο μου, μην μου αρχίζετε την πολιτική προπαγάνδα πρωί-πρωί. Μου έπεσε βάρη και το σιτάρι, το μνημόσυνο του Σαββάτου. Μάλιστα. Η πρώτη θέση εργασίας που έχω για σας, κύριε Ευθυμίου μου, είναι λίγο πιο έξω από την Αθήνα. Πού στα Μάλβαρα? Στο Δημότυχο! Στο Δημότυχο! Μη βιαστείτε να την απορρίψετε πριν ακούσετε τι σας προσφέρει. Καταρχήν σας προσφέρει εύκολη πρόσβαση στο χώρο εργασίας σας. Με το τρένο είναι μόλις 7 ώρες. Και έχετε την επιλογή. Μπορείτε είτε να νοικιάσετε ένα διαμέρισμα εκεί, είτε να πηγαινοέρχεστε καθημερινά. Θέλετε. Γιατί είσαι εδώ στον ΑΕΔ, φροντίζουμε και για το image του πολίτη. Αυτή η μετακίνηση, κύριε Ευθυμίου μου, θα σας δώσει πολύ κοσμοπόλιτα αέρα. Μα δεσποινής Κοκορίκο μου, για να πάω στο Δημότυχο θέλω 7 ώρες. Και για να γυρίσω θέλω άλλες 7 ώρες. Και 8 ώρες που είναι η δουλειά μου στις 22. Είδατε. Σας μένουν και 2 ολόκληρες ώρες ελεύθερου χρόνου. Πείτε μου τώρα εσείς, ποιος άνθρωπος στη σύγχρονη εποχή που όλοι τρέχουμε έχει 2 ολόκληρες ώρες ελεύθερου χρόνου για τον εαυτό του? Πω. Εμείς εδώ στον ΟΑΕ δεν δουλεύουμε, παιδί μου. Κοινωνικό έργο επιτελούμε. Ήρθε. Μου είπαν ότι ήρθε ο κύριος Ευθυμίου. Αχ, να μην σας βαστάνω, καλέ. Τέτοια τύχη πια. Όλος ο πρώτος όροφος για σας μιλάει. Φτού. Είστε κι εσείς. Όλα αυτές οι με δουλεύουν είναι όλες για δέσιμο. Χρυσούλα, του είπες του κυρίου Ευθυμίου για τις θέσεις εργασίας? Τώρα ολοκληρώναμε την πρώτη. Πού είχαμε μείνει, κύριε Ευθυμίου μου? Στο Ζουρλομανδία. Παίρναμε μέτρα για το Ζουρλομανδία. Παντών. Α, ναι, θυμήθηκα. Λέγαμε λοιπόν για το weekend στην Αθήνα. Μα δεσποινής Κοκορίκο μου, για να νοικιάσω σπίτι στο Δημότυχο θέλω 300 ευρώ το μήνα. Τι
έγκυρο ραδιοφωνικό σταθμό Ταμτιριρί, 89,4 δεξιά στα FM, ότι τα ενίκια έχουν θεαματική πτώση. Α, στο σταθμό Ταμτιριρίμ το ακούσατε αυτό, Μάλιστα. Να τους πείτε ότι είναι για τα πανηγύρια. Τέλος πάντων, και τι μισθό θα μου δίνουν στην περίφημη θέση που θα μου φτάνει και για τις μετακινήσεις μου και για το ενίκιο? Α, εδώ είναι το ωραίο, κύριε Ευθυμίου μου. Η εταιρεία που προσφέρει τη θέση εργασίας δεν είναι ελληνική. Αλλά Γερμανική! Ωραίοι άνθρωποι αυτοί οι Γερμανοί, κύριε Ευθυμίου μου. Άρχοντες, κουβαρδάδες, εύθυμοι, φιλικοί, συγχωρητικοί. Οι Γερμανοί ήρθαν για να μας βοηθήσουν, κύριε Ευθυμίου μου. Οι Γερμανοί είναι φίλοι μας. Παναγία μου, σαν να ζωντάνε τους Αρτέμις Μάρτσας αισθάνομαι. Τέλος πάντων, δεν ποινείς κοκορίκο μου, για το μισθό όμως δεν μου λέτε. Α, εδώ είναι το καλύτερο όλων, κύριε Ευθυμίου μου. Πόσο επίδομα ανεργίας παίρνετε? 350 ευρώ. Συγκινούμε και που σκέφτομαι την γενοδορία των φίλων μας Γερμανών. Λοιπόν, η συγκεκριμένη εταιρεία σας προσφέρει 381 ευρώ. Κύριε Ευθυμίου, ψωθήκατε! Όνειρο ζω, μη με ξυπνάτε. Συγγνώμη και με έχετε εδώ τόση ώρα και με πιλατεύετε για 381 ευρώ και να πηγαίνω έρχομαι κάθε μέρα στο διδημότυχο. Με δουλεύετε, κύριε Κοκορίκο μου. Δεσποινής είπαμε. Με δουλεύετε και οι δύο. Αντί να πληρώνουμε θα βάζω και από την τσέπη μου. Μη σας πω ότι θα είμαι και ο πρώτος Έλληνας που θα χρειαστεί να πάρει δάνειο για να πάει στη δουλειά του. Άλλοι παίρνουν ορτοδάνεια και εγώ θα παίρνω τρελοδάνεια. Εντάξει κύριε Ευθυμίου μου. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, θα πάτε και πολύ καλά με τις μετακινήσεις. Θα σας μιλήσω λοιπόν για την δεύτερη θέση εργασίας που έχω για εσάς και είναι και στο κέντρο της Αθήνας. Στο κέντρο? Πιο κέντρο δεν γίνεται. Πού δηλαδή, στο Σύνταγμα? Λίγο πιο κάτω. Στην Ομόνια? Όταν λέω πιο κάτω, δεν εννοώ πιο κάτω, αλλά πιο κάτω. Α, στο μετρό. Μπράβο, το βρήκατε! Θα δουλέψω σε σταθμό του μετρό. Καλά, θεότητα ο κύριος Ευθυμίου. Δεν του ξεφεύγει τίποτα. Θα χειρίζομαι μηχανήματα στο σταθμό. Όχι καλέ, κάτι πιο δημιουργικό. Δηλαδή? Δηλαδή, εσείς θα φτιάξετε τους καινούριους σταθμούς του μετρό. Όπως γνωρίζετε, το Αττικό μετρό επεκτείνεται και σύντομα θα έχουμε 6 νέους σταθμούς. Και εγώ θα δουλέψω σε αυτό. Καλέ, ναι! Εργοδηγός ή ομαδάρχης? Γιατί ξέρετε, εγώ έχω τελειώσει η εργοδηγών. Καλέ, και εργοδηγός και ομαδάρχης. Αυξημένες αρμοδιότητες. Αγία μου Παρασκευή, το έκανες στο θαύμα σου. Και πότε υπογράφω? Αύριο κιόλας. Τι είπα υπογράφω? Αορίστου. Αμάν δεσποινής Κοκορίκο μου. Την ψυχή στην κούλουρη μου στείλατε με το διδημότυχο και μου κρατούσατε τα καλά για το τέλος. Είδατε που βιαστήκατε να μας κρίνετε κύριε Ευθυμίου μου. Αφού σας το, δεν σας το. Εμείς εδώ στον ΟΑΕΔ δεν δουλεύουμε. Θεάρεστο έργο επιτελούμε. Να σου πω. Πώς να καθιερώναμε και ένα επίδομα θεάρεστου έργου? Μήπως? Τέλος πάντων, πότε θα γνωρίσω το συνεργείο? Ποιο συνεργείο? Τα παιδιά, την ομάδα που θα δουλεύουμε μαζί. Α, εδώ είναι το καταπληκτικότερο όλων κύριε Ευθυμίου μου. Δεν σας είπαμε ότι είναι δημιουργική δουλειά που σας προσφέρουμε. Πώς να δημιουργήσεις άμα έχεις τον καθένα με το κοντό και το μακρύ του? Μόνος σας θα τους φτιάξετε τους σταθμούς. Τι μόνος μου θα χειρίζομαι τόσα μηχανήματα. Τι! Μηχανήματα! Κύριε Ευθυμίου μου, σας φέρει. Με τι χρήματα θα πληρώσουμε το πετρέλαιο και τα μηχανήματα? Παπα, ο κόσμος πεινάει κύριε Ευθυμίου μου και εμείς θα ταΐσουμε μηχανήματα. Είμαστε σε κομμάτια μηχανήματα. Και πώς θα σπινείς που θα κάνουν σταθμούς? Με τα χέρια θα σκάψω. Και με τα χέρια
ταφούνι για ξεκάρφωμα, τέλος πάντων. Τι μισθό θα μου δίνουν όμως για να σκάψω όλη την Αθήνα με την τσάπα? Μισό λεπτό να υπολογίσω. Υπολογίστε. Μισό λεπτό. Περιμένω, τίποτα καλύτερο να κάνω. Και λέμε. Ναι. Βάλτε και τα οδηγορικά που σας δίναμε για το δημοτικό, νομίζω ότι ξεχνάω. Ναι, λοιπόν, 381 ευρώ. Γερμανική και αυτή η εταιρεία, Δεν καταλάβετε. Απ' τα φουβαρδολίκια. Μα καλά, ό,τι δουλειά κι αν κάνω, 381 ευρώ θα παίρνω στο τέλος. Όλη την Αθήνα με την τσάπα θα σκάψω για 381 ευρώ. Κύριε Ευθυμίου μου, ξέρετε τι υποψία έχει αρχίσει να μου δημιουργείτε? Τι? Ότι στην πραγματικότητα δεν θέλετε να δουλέψετε, κύριε Ευθυμίου μου, και επινοείτε συνεχώς αφορμές να αποφέρετε δουλειά. Μα ζείτε εσείς με 381 ευρώ, κύριε Κοκορίκο μου. Άλλο εγώ. Τι άλλο εσύ? Άλλο εγώ, κύριε Ευθυμίου μου. Εγώ θέλω και κοινωνικό έργο άλλωστε. Λοιπόν, υπό αυτές τις συνθήκες και εφόσον επιθήκατε και τις δύο θέσεις εργασίας που εμείς απλόχερα σας προσφέραμε, σύμφωνα με αυτά που πάντα ορίζει ο νόμος, έχω να σας πληροφορήσω ότι από αύριο σταματά να σας παρέχεται το επίδομα ανεργίας. Τι λέτε, κύριε Κοκορίκο μου? Δεσποινής! Μα έχω οικογένεια να ζήσω. Ο νόμος είναι υπεράν όλων. Σας συγκετεύω. Ο νόμος! Γιατί, Αγία μου Παρασκευή, γιατί μου το έκανες αυτό? Τουλάχιστον είχα το επίδομα ανεργίας να πληρώνω τους λογαριασμούς του μήνα. Τώρα τι θα κάνω χωρίς μία στην τσέπη? Κάνε ένα θαύμα να γλιτώσω τη φυλακή. Εγώ θα ανάψω μια λαμπάδα ίσα με τον μπόι μου. Θα χορτάσει η λαμπάδα η Αγία Παρασκευή. Αν κρίνω από τον μπόι σου. Πάλι εδώ εσύ! Ήθελα να ξέρω δουλειά δεν έχεις, ξέρω στρίβεσαι όλη μέρα εδώ μέσα. Εγώ δουλειά έχω. Εσύ δεν έχεις, να σου θυμίσω. Περιμένω να μου βρεις εσύ παλιόφια. Τόσες δουλειές σας πρότεινα, αλλά βλέπεις δεν είναι του γούστου σου. Λες. Λες να την έστειλε η Αγία Παρασκευή για να μου δει δουλειά. Εδώ που φτάσαμε τι έχω να χάσω. Και δεν μου λες βρε ματινάκι. Μπα, τώρα έγινα και ματινάκι. Εσύ παιδί μου, είσαι τελείως ανισόρροπος. Δεν μου λες βρε ματίνα. Πώς τον είπαμε εκείνον τον παππού που έψαχνε γυναίκα? Ποιον λες καλέ, τον τηλέμαχο που ήταν 89 χρονών και έψαχνε 20 να του κάνει και παιδί. Τι λες μωρέ Ματίνα, τον άλλο λέω. Το μεταλλοσυνταξιούχο της ΔΕΗ. Α, τον κύριο Παμινόντα. Α, γεια σου. Πού τον θυμήθηκες εσύ αυτόν? Μήπως αποφάσισες να στείλεις την Ασημούλα να δουλέψει? Ποτέ η δικιά μου γυναίκα υπηρέτρια, τα είπαμε αυτά. Έχουμε και μία άρθρα αξιοπρέπεια. Τότε τι τον θες τον κύριο Παμινόντα, Ηρακλή μου? Εγώ, τι να τον θέλω εγώ Ματίνα μου? Απλά να, το πρωί που ήμουν στον ΟΑΕΔ, ήταν μια γνωστή μου, η καημένη. Έκλαιγε, έσκουζε που της έκοψαν το επίδομα ανεργίας. Και έχει και 4 παιδιά να θρέψει κακομοίρα. Και τη λυπήθηκα. Λυπήθηκες εσύ, άνθρωπο. Τι εννοείς Ματίνα, είμαι εγώ άκαρδος? Δεν θα σου απαντήσω γιατί δεν τηρούμε τις προβλεπόμενες αποστάσεις ασφαλείας. Δεν μου λες τώρα όμως. Θες να μου δώσεις τη διεύθυνση να τη δώσω κι εγώ σε αυτήν τη γνωστή μου μωρέ. Μπας και πάρει τη δουλειά. Πολύ παράξενα μας τα λες, Ηρακλή, αλλά θα σου τη δώσω τη διεύθυνση. Γράφε. Πες. Επαμεινώντας Μαυροφίδης. Μαυροφίδης. Καλή τι πολύ ειδικό όνομα είναι αυτό. Γράφε, είπα. Αποκαλύψεως 666 πίσω από τα νεκροταφεία. Παναγία μου, αυτή είναι η διεύθυνση. Μου χάρτησε το
είναι. Και τι σε νοιάζει εσένα, Ηρακλή, εσύ θα πας. Έλα μου ντε, εγώ θα πάω. Τέλος πάντων, Ματίνα, να πάω κι εγώ να βρω τη γνώμη μου, μωρέ, άντε. Της δώσω τη διεύθυνση, πας και πάρει και τη δουλειά. Καλά, πάω κι εγώ τώρα στο κομμωτήριο. Θα ξαναπεράσω αργότερα. Ναι, μη χάσεις και τη σειρά σου. Είπες κάτι, Ηρακλή. Κοκόνα μου. Έχω μια πείνα. Τι φαγητό έχουμε σήμερα, ρε μάνα? Μακαρόνια, γόρι μου. Πάλι μακαρόνια. Και χθες μακαρόνια είχαμε. Τι να κάνω, παιδί μου, αφού το μακαρόνια έχει προσφορά αυτό το μήνα το σούπερ μάρκετ. Κάτσε, μισό λεπτό. Δηλαδή, τον άλλο μήνα που θα έχει προσφορά τα απορριπαντικά, θα τρώμε κάθε μέρα Αριέλ. Μέχρι τον άλλο μήνα, έχει ο Θεός, αγόρι μου. Εγώ δεν τρώω. Μαμά, Έλα, Μιχτό. την Παρασκευή με κάλεσε στα γενέθλιά της η Κατερίνα. Να πας, κορίτσι μου, να πας. Θα σου δώσω και τα σοκολατάκια που μας έφερε πέρυσι, θιάσου η Ευτέρνα και θα πας. Ναι, βρε μαμά, αλλά δεν έχω κάτι να φορέσω. Πώς δεν έχεις κάτι να φορέσεις, ρε Μητώ? Δεν έχεις εκείνη την ωραία την κλαρωτήτη φούστα που σου έδωσε ξαδέρφη σου εγώ? Αυτήν την έβαλα στα τελευταία αυτά πάρτι. Έλεος πια. Δίκιο έχεις, κοριτσάκι μου. Θα σου ράψω καινούρια. Μέχρι την Παρασκευή προλαβαίνω. Φέρε μου την εμπριμέ κουτίνα από την κρεβατοκάμαρα. Έτσι κι αλλιώς, άχρηστα Βασίλικα. Πάλι εμπριμέτρη, μαμά. Θέλω μονόχρωμη. Καλά λες. Φέρε μου τότε το μπέζι σε τόλμη το δωμάτιο της γιαγιάς. Έτσι κι αλλιώς, εκεί που είναι δεν το χρειαστεί πια. Αχ, αυτή είσαι, βρε Μανούλα. Πού πας καλά, δεν θα φας? Θα πάω να διαβάσουμε στην Κατερίνα. Καλά, μην αργήσεις το βράδυ. Τελικά, μάνα, λέω να φάω γιατί πεινάω. Σκέτα. Δεν θα βάλεις κάτι να πάνε κάτω τα μακαρόνια? Σου βάλω, αγόρι μου. Τι θες, αρνάκι ή γαλοπούλα? Γαλοπούλα. Όλα τα Χριστούγεννα γαλοπούλα έχουμε στο τραπέζι. Φέρε καλύτερα αρνί. Έρχομαι αμέσως, Γιώργο μου. Ένα λεπτάκι. Αρνί ψητό ή στη άστρα? Νο! Θα βγει και τα λούτια. Παναγιώτη, δεν βρίσκω αρνί ψητό, αλλά βρήκα ένα φρικασέ που θα γλύψει τα δάχτυλά σου. Τώρα το χωνεύω. Καλή όρεξη, αγόρι. Άρε μάνα και τον κυρά. Έτσι κατάφυγα εγώ το αγοράκι μου. Μπορεί να είμαστε φτωχοί, αλλά τα παιδιά μου δεν θα λείψει τίποτα. Ακούτε? Τίποτα. Ρε μάνα, αύριο τι θα βάλεις στο τραπέζι να πάνε κάτω τα μακαρόνια? Να δω, αγόρι μου, και τι θα βρω στο γαστρονόμο που πήρα χθες από το κομμωτήριο. Νομίζω ότι έχει αφιέρωμα στα θαλασσινά. Λες να βρεις το ποδάκι? Μ' αρέσει το μακαρόνι με το χταποδάκι. Να δω, αγόρι μου, και τι δουλειές θα έχω. Γιατί έχει και πολύ κόψιμο το χταποδάκι. Δεν είναι και η γλώσσα που φεύγει με δυο ψαλιδιές. Σε φοβάμαι ρε μάνα, κάτι θα βρεις εσύ, δεν σε φοβάμαι. Ορίστε πάλι. Ανεβαίνει. 19 έφτασε και προχωράει. Μόνο 19 βγάζεις. Τα άλλα που δεις 100.
φωτογραφίες, βγάζουν 20. Είπαμε εσύ ένα 20 λεπτά να αριστεύσεις. Θα πάρουμε και τη σημαία επιτέλους. Σταμάτα και τι φλαβέτο! Γεννήθηκες να με τυραννάς. Μου ρούφηξες τη ζωή. Ζωή! Χάιντι! Χάιντι! Μ' αρέσει, ζωή του ψαρά. Μ' αρέσουν και τα μπαρμπούνια. Μ' αρέσουν και τα φρακιά. Ράτσα και από εδώ μέσα. Ανάθεμα την ώρα και τη στιγμή που πάτησες στο πόδι σου εδώ μέσα. 70 θα μου φτάσει στην πίεση. Όσο και τα χρόνια μου. 70 έσω ζωή 20 χρόνια, βρε. Βάλε τα καλοκαίρια μέσα. Καλοκαίρια. Μη μου μιλάς για καλοκαίρια. Φέρε μου κρασά και παστέλια. Ράτσα και από εδώ μέσα. Άιντε. Ορίστε, φούντωσα πάλι. Πού είναι και αυτή η κοπέλα που ζήτησα? 9 η ώρα, μεσημέριασε. Η ώρα θα πάρω κι εγώ το χάπι μου. Θα πάρω στο γραφείο του στα ψάδω. Πού είναι και το τηλέφωνο τώρα? Το τηλέφωνο. Αυτή θα είναι. Ανυπομονώ να δω το πιτσουνάκι μου. Να μου πέσει και λίγο η πίεση. Καλημέρα, ο κύριος Επαμεινώντας. Γεια σας, μάνα. Η κυρία Φρούλα, από το γραφείο εξυπηρέτησης ηλικιωμένων. Φρούλα. Μα... εγώ ζήτησα Ρωσίδα. Ρωσίδα. Γιατί καλέ, εγώ τι είμαι? Εσύ είπες και σε λένε Αφρούλα. Εντά, Αφρούλα από του Σβιτλάνα. Ναι, αλλά εμένα μου είπαν από το γραφείο ότι την κοπέλα που στέλνουν τη λένε Μαρούσκα. Ντά, και το Μαρούσκα από το Σβιτλάνα βγαίνει. Δηλαδή και το Αφρούλα και το Μαρούσκα το Σβιτλάνα βγαίνει. Ντά, καλή είσαι και ξυπνότσικο εσύ. Ναι, αλλά εγώ ζήτησα ψηλή, νταρντάνα. Γιατί καλέ, εγώ τι είμαι? Εδώ μάζεψα. Πολύ υγρασία αυτή η χώρα σου, κύριε Νόντα. Πολύ υγρασία. Όταν ήρθα από τη Ρωσία, ήμουν 1,81, ήσαν εκεί πάνω. Και κοίτα τώρα πως έμεινα. Αν μείνω λίγο ακόμα εδώ πέρα, σαν τον Παπαθεμιλή θα καταντήσω. Ναι, αλλά εγώ ζήτησα σανθιά, γαλαμομάτα. Γιατί καλέ, εγώ τι είμαι? Ελαφρυνίτης μου στο Φρίδα. Φέρε το πράγμα. Καλέ τα βάφω. Καλέ τα μάτια. Τα μαλλιά. Όταν πρωτού ήρθα στη χώρα σου, όλοι με φώναζαν Μπάρμπι, γιατί ήμουν πολύ ξανθιά. Φυσική. Και επειδή εγώ δεν την ήξερα την Μπάρμπι, νόμιζα ότι με φώναζαν Μπάρμπι, σαν την καλικαίρι που με έφερε στην Ελλάδα. Και έτσι θα έβαψα μαύρο. Κυριολεκτικά. Και τα μάτια. Μαύρισαν κι αυτά το κακό τους. Κύριε Παμεινώντα, ξέρετε τι πέρασα εγώ? Καλά, καλά. Μην κλαις πρωινιάτικα. Θα σε κρατήσω δοκιμαστικά. Κύριε Νόντα, είστε θησαυρός, σπασίβα. Το πολύ πολύ να προσέχεις την Μπόμπη. Μπόμπι, έχετε σκύλο? Όχι. Ένα βλαμμένο έχω που μου άφησε η γυναίκα μου κληρονομιά όταν πέθανε. Σαν τώρα το θυμάμαι. Νόντι, θα θέλω στο σπίτι να το φροντίσω. Άμα θέλεις να σου πάρω κάτι, να σου πάρω ένα καναρί. Τι να το κάνω το καναρί, Νόντι, δεν μιλάει.
Κι αυτό που μιλάει, καταλαβαίνεις τι λέει. Ναι, τι το θέλω. Έτσι μου λίγη συγχωρεμένη. Σαν τώρα το θυμάμαι. Και σαν επιλογή ήταν. Άμα ήθελε κάτι, δεν την υποχωρούσε. Και το έφερε σπίτι. Βέβαια, όσο ζούσε αυτή, το φρόντιζε. Αλλά όταν πέθανε, μου τ' άφησε μανάντι. Αυτό και το τριώνω στην Αγία Παρασκευή. Και πού είναι τώρα? Μέσα το γραφίσει. Ζωγράφησέ μου τρακτέρια και κύκλωσε εκείνο που θα δώσουμε εμείς τα μέτρα